Ακούστε, είναι ένα πράγμα το ΝΑΤΟ να συγχαίρει μια χώρα, την Τουρκία, την Ελλάδα, μια άλλη χώρα, για μια επέτειο, όπως είναι η επέτειος διαμόρφωσης της νέας τουρκικής πολιτείας, της κεμαλικής πολιτείας, της νέας Τουρκίας. Και είναι άλλο πράγμα τα συγχαρητήρια για μια στρατιωτική νίκη εις βάρος ενός άλλου σημερινού μέλους. Κατά συνέπεια, η όλη αυτή η ιστορία, η οποία επαναλαμβάνεται ως λάθος, είναι πάρα πολύ προβληματική για μας. Είναι σαφές ότι η Ελλάδα ορθώς αντέδρασε, πρέπει να αντιδράσει. Εγώ έχω δύο ανησυχίες. Η πρώτη ανησυχία είναι να μην μας προσανατολίσει αυτό από την ουσία του πράγματος. Δηλαδή? Η οποία είναι ότι η Τουρκία εξακολουθεί με τις δηλώσεις Ερντογάν, ανεξαρτήτως τι κάνει το ΝΑΤΟ, να διαμορφώνει ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί να κινηθεί η ελληνοτουρκική συζήτηση. Γιατί σωστά μεν είπε ο Μανώλης ο Κωστίδης ότι προφανώς ο Φιντάν με τον Έλληνα Υπουργό, τον Γεραπετρίτη, δεν θα συζητήσουν για το τι συνέβη τότε. Θα συζητήσουν για το πώς θα λύσουμε τα προβλήματα της σημερινής ημέρας. Όμως το κλίμα διαμορφώνεται και το κλίμα αφορά και τις αντιπροσωπείες, αφορά και την ουσία, αφορά και την κοινή γνώμη στις δύο χώρες. Και η Τουρκία διαμορφώνει ένα κλίμα που λέει: ξέρετε, αυτοί είμαστε. Και το δεύτερο που με ανησυχεί είναι ότι βεβαίως ξέρουμε ότι υπάρχει ένα, κατά την άποψή μου, πρόσκαιρο, αλλά αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση, φλερτ στις σχέσεις ΝΑΤΟ-Τουρκίας. Και μια προσπάθεια της Τουρκίας να αποκτήσει εξοπλιστικές και οικονομικές βοήθειες, ας το πούμε έτσι, αρρωγή από τη Δύση. Αλλά αυτό δεν θα πρέπει να αποπροσανατολίζει τις Βρυξέλλες, το ΝΑΤΟ, τη Συμμαχία και τις ΗΠΑ από το γεγονός ότι η αξιοπιστία της Ελλάδας ως συμμάχου δεν σημαίνει ότι η Ελλάδα, επειδή είναι πολύ αξιόπιστη και ευτυχώς που είναι και πρέπει να είναι και το έδειξε και στο ρωσο-ουκρανικό και ορθώς το έδειξε, έτσι, αυτά τα έχουμε πει και στο παρελθόν, μην επαναλαμβανόμαστε. Αυτό δεν σημαίνει πρέπει να εκλαμβάνεται μονίμως ως δεδομένη σε σχέση με προβλήματα που την αφορούν αμέσως, ευθέως. Να σας το πω πολύ συμπυκνωμένα και αν υπάρχει χρόνος ευχαρίστως να το αναλύσουμε. Ακούστε, νομίζω ότι όλη αυτή η περίοδος, ακόμα και αν πάμε πίσω από την ατυχέστατη επανάληψη του λάθους του ΝΑΤΟ, είναι μια περίοδος στην οποία συζητάμε πέριξ του ζητήματος. Είναι σαν να έχει υπάρξει μια χορογραφία, η οποία, για να μην πω κατευθύνει, να πω ενθαρρύνει τους χορευτές, τους πρωταγωνιστές, να συζητάνε γύρω-γύρω από το ζήτημα και όχι την ουσία του ζητήματος. Γιατί η ουσία του ζητήματος για μένα, και το έγραψα από καιρού, είναι τι θα χρειαστεί για να πιστεί η Τουρκία να προσέλθει στη Χάγη ή την όποια Χάγη. Έτσι, ένα άλλο μεσολαβητικό όργανο που μπορεί να λέγεται κάπως αλλιώς. Και αυτή είναι η ουσία του ζητήματος. Τι θα χρειαστεί για να πιστεί η Τουρκία? Γιατί για να πιστούμε εμείς, λίγα πράγματα θα χρειαστούν. Διότι εμείς έχουμε 1,5 θέμα κατ' ουσίαν. Αν η Τουρκία δεήσει να πει ότι ξέρετε αυτό το 1,5 θέμα είναι το θέμα μας το μοναδικό, νομίζω αύριο μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία η οποία σταδιακά θα φτάσει εκεί. Το ερώτημα λοιπόν, πέριξ του οποίου γίνεται ολόκληρη χορογραφία και βλέπουμε τους χορευτές να διατυπώνουν ρητορικές απόψεις και στις δύο πλευρές, αλλά ατυχώς και στην Ελλάδα, είναι τι θα χρειαστεί για να πιστεί η Τουρκία. Η Τουρκία μας δείχνει λοιπόν με όλα αυτά ότι εγώ είμαι αυτός που είμαι. Δεν αλλάζω. Ο δε κύριος Φιντάν, ο οποίος έχει ένα συγκεκριμένο παρελθόν, δεν είναι η κατεξοχήν περιστερά που ενεφανίστηκε από μερικούς ότι ξέρετε, έφυγε ο κακός υπουργός εξωτερικών και ήρθε κάποιος άλλος, ο οποίος. Δηλαδή, αν βλέπαμε έναν τεχνοκράτη, αν βλέπαμε έναν ακαδημαϊκό, αν βλέπαμε έναν επιχειρηματία. Ο Φιντάν έχει μια βαριά ιστορία. Η ουσία όμως παραμένει ότι επί του πρακτέου τι θα κάνουμε στη διαπραγμάτευση με την Τουρκία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να φανταστώ ότι μπορούμε να φτάσουμε σε μια αποτύπωση της πραγματικότητας των διαφορών, γιατί αυτό θέλει η Τουρκία. Η Τουρκία λέει για να φτάσω σε ένα συνυποσχετικό, θέλω να δω αποτυπωμένες τις διαφορές. Εκεί είναι η δυσκολία και ανεξαρτήτως του κλίματος, το οποίο παίζει ρόλο, όπως είπατε, και για την κοινή γνώμη, παίζει ρόλο σε τελική ανάλυση και τους διαπραγματευτές τους ίδιους, οι οποίοι είναι άνθρωποι, πειράζονται κτλ. Νομίζω ότι είμαστε περίπου στο 0 και το περίπου ίσως είναι και πλεονασμός.